Γεια σας, είμαι ο σεφ Λευτέρης Σουλτάτος και σήμερα θα σας παρουσιάσω μια εκλεπτισμένη πρόταση σάντουιτς. Ιδανική για επαγγελματίες του χορέκα που θέλουν να προσφέρουν κάτι ξεχωριστό για τους πελάτες τους. Η βάση μας είναι μια μαριναρισμένη ταλιάτα με τρούφα που προδίδει έντονη γεύση και άρωμα πολυτέλειας. Θα τη συνοδεύσουμε σε μια μπακέτα με καραμελωμένα κρεμμύδια, την πλούσια ποικιλία πιπεριών της Emma Foods και τη μαγιονέζα σιράτσα που θα έρθει να δέσει αρμονικά όλα τα υλικά μαζί. Για συνοδευτικό επιλέγουμε τηγανιτές γλυκοπατάτες, τραγανές και νόστιμες που θα ολοκληρώσουν την πρόταση αυτή προσφέροντας μια γευστική εμπειρία με χαρακτήρα. Όλα τα προϊόντα είναι αποκλειστικά αντιπροσωπείες της Emma Foods για την Κύπρο. Δοκιμάστε αυτή την πρόταση στο μενού σας και πείτε μας τη γνώμη σας. Προσωπικά μου άρεσε πολύ. Καλή σας απόλαυση!